Καλησπέρα σας, εδώ είμαστε, ξεκινάμε σε λίγο, ώρα για μπλε, στο Λίμπερο 107,4. Τώρα ξεκινάμε επίσημα την ώρα για μπλε, στο Λίμπερο 107,4, στο μικρόφωνο Γιώργος Ματζιούκης, απέναντί μου στη ρύμψη του ήχου, Χρήστος Κιώσης. Χριστάρα, θα με φτιάξει λίγο μουσικά σήμερα, μπας και μας ανεβάσει τη διάθεση, γιατί πολύ πεσμένοι είμαστε τώρα τελευταία, σε διάθεση. Αυτό που γρατζουνάει τα αυτιά μου, το ακούω μόνο εγώ, εντάξει. Συνηθισμένα τα βουνά, δεν λέμε. Συνηθισμένα τα βουνά. Είναι πολύ ενοχλητικό να μην σας τύχει. Να μην σας τύχει. Πραγματικά αυτό το χρούτσου χρούτσου. Κάτι. Πώς τα λένε αυτά που τρώνε το ξύλο, σαράκια, σαράκι. Πώς. Το σαράκι είναι. Σαράκι παύλα απαράσιτο. Μου κάνει λίγο χρατσαχρούτσα. Λοιπόν, παρέα θα πάμε μέχρι τις 8. Αχ, τα έχουμε όλα. Σε αυτόν τον Ρακλή έχουμε και τον Χρήστα μας τρολάρει απέναντι. Αυτό είναι κοκτέιλ, Κοκτέιλ, στο βίντεο είναι καβαλαστάλογο Tom Cruise, ο Ηρακλής δεν είναι καβαλαστάλογο. Μαζί με την Elizabeth Σου, εκεί που τρέχαν στην παραλία. Είσαι, τα θυμάμαι όλα. Με αυτά μεγάλωσε. Ο Ηρακλής δεν είναι καβαλαστάλογο και μας στεναχωρεί πάρα πολύ. Όπως και τον κόσμο, ο οποίος κόσμος πήγε σήμερα. Κάποιοι φίλαθλοι πήγαν και στην προπόνηση, τα είπαν στους παίχτες, δεν τους είπαν γεια σας, τι κάνετε παιδιά, μπράβο, γιατί μέχρι τώρα πορεία σας φυσικά. Τους είπαν μεταξύ άλλων ότι όποιος δεν μπορεί, τα μπουκαλάκια του και στην ευχή της Παναγίας. Γιατί δεν γίνεται άλλο αυτή η κατάσταση να συνεχιστεί, πόσο μάλλον όταν ακολουθεί και ένα δύσκολο παιχνίδι με την Δράμα. Με τη δόξα στη Δράμα το Σάββατο στις 3 είναι τηλεοπτικό από την ΕΡΤΡΙΑ. Ήταν συγκεκριμένο το μήνυμα και τα όσα πέρασαν οι οπαδοί του Ηρακλή που βρέθηκαν στην προπόνηση. Μας έχετε ξεφτυλίσει, ντροπιάζετε αυτό τον τεράστιο σύλλογο που σας έχει τιμήσει και σας έχει δώσει αυτή τη φανέλα να φοράτε. Έχετε αποδείξει ότι δεν την αξίζετε με τις εμφανίσεις σας και τα αποτελέσματα που φέρετε. Έχετε ντροπιάσει τον Ηρακλή και εμάς. Θα πρέπει να ντρέπεστε αυτόν τον κόσμο που πηγαίνει σε όλα τα γήπεδα και σας στηρίζει. Όσοι δεν μπορείτε να ανταποκριθείτε στις απαιτήσεις, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να βγάλετε αυτή τη φανέλα και να φύγετε από μόνοι σας. Τελειώσαμε, τέρμα η ανοχή. Δεν έχετε άλλα περιθώρια. Είναι κάποια από τα οποία μετέφεραν οι οπαδοί του Ηρακλή στους παίκτες στη σημερινή τους επίσκεψη στην προπόνηση. Το είπαμε και χθες, το λέμε και σήμερα. Και αν χρειαστεί, θα το λέμε και άλλες φορές μέχρι να γίνει. Επιβάλλεται όσο πιο γρήγορα γίνεται η συνέντευξη τύπου της ΠαΕΡΑΚΛΗΣ με συγκεκριμένα θέματα, για συγκεκριμένα θέματα που δεν είναι μόνο το αγωνιστικό. Το αγωνιστικό έτσι όπως πάει σε λίγο θα έρθει σε δεύτερη μοίρα. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι ο Ηρακλής πρέπει να χάνει από τον Καραϊσκάκη, την Μπουμπουλίνα και τον Οδυσσέα Δρούτσο. Ένας φίλος χαριτολογώντα έκανε προχθές ένα μοντάζ και έγραψε «Μόνο από αυτούς δεν χάσατε» και στη φωτογραφία το «Μόνο από αυτούς Χρήστο» είχε την τηλεοπτική σειρά «Αστέρας Ραχούλας». Εκεί θα καταντήσουμε στο τέλος. Έχει φάει ο Παναθηναϊκός 6, έχουν γονατίσει ομάδες και αν έχουν γονατίσει σε αυτό το στάδιο και πέρασε με νίκη ο Καραϊσκάκης. Τι να λέμε τώρα, δεν... Τα λέει όλα από μόνο του. Και σίγουρα όλα αυτά δεν ξεχνιούνται και δεν ξεπερνιούνται. Έτσι, η ρετσινιά και η ντροπή και η ξεφτύλα και με τον Ατρόμητο και η ανατροπή από 3-1 με τον Απόλλωνα Λάρισσας και το προχθεσινό είναι πράγματα που μένουν. Είναι γεγονότα και είναι αποτελέσματα που μένουν. Θα ξαναπώ για όσους δεν είχαν την ευκαιρία να ακούσουν χθες τα όσα μας μετέφερε ο κύριος Καραντώνης, ο αντιπρόεδρος ΠαΕΡΑΚΛΗΣ. Πρώτον για το ότι Πέμπτη ή Παρασκευή θα είναι εδώ στη Θεσσαλονίκη, προφανώς θα βρεθούν και στη Δράμα. Δεύτερον για το ότι μέχρι το τέλος της επόμενης εβδομάδας θα παραθέσουν συνέντευξη τύπου. Τρίτον για το ότι άπαντες οι ποδοσφαιριστές είναι πληρωμένοι. Και ακόμα ένα στοιχείο που είναι πάρα πολύ σοβαρό είναι η παραδοχή τους το ότι όντως υπάρχει πρόβλημα και θέμα με τα συμβόλαια. Κάτι που έχει κυκλοφορήσει εδώ και καιρό, είχε διαρρεύσει εδώ και καιρό, υπήρξε μουρμουρητό εδώ και καιρό. Βέβαια, δεν βγήκε κανένας ποδοσφαιριστής να το πει. Και αυτό είναι ένα λάθος για μένα που γίνεται, αλλά δεν αποφασίζω εγώ. Γιατί το να μάθεις κάτι εκ των υστέρων δεν λύνεις προβλήματα. Προβλήματα λύνεις όταν το μαθαίνεις την ώρα που πρέπει. Από εκεί και πέρα πρέπει να βρεθεί λύση.
Οκ, υπάρχει σοβαρή δικαιολογία με το μπλοκάρισμα των λογαριασμών. Του λογαριασμού, συγγνώμη. Αλλά πρέπει η ομάδα να τρέξει. Και κανονικά συμβόλαια να γίνουν, πέρα του ποσού που έχει να κάνει με τους μισθούς τους, να μπουν και όλα τα υπόλοιπα μέσα, για να νιώθουν περισσότερη ασφάλεια οι ποδοσφαιριστές. Και όλα τα υπόλοιπα πρέπει να γίνουν, πέρα από το οικονομικό και στο διοικητικό κομμάτι, και η λέξη που ψιλοαγνοείται είναι η οργάνωση σε πολλά επίπεδα. Και το παραδέχονται και οι ίδιοι. Το παραδέχτηκε και ο ίδιος ο κ. Καραντώνης χθες στη συζήτησή μας που κάναμε εκτός αέρα, με τη δέσμευσή του να απαντήσει σε όλα αυτά τα οποία λέμε εμείς καθημερινά και ο κόσμος που έχει εύλογα απορίες, στη συνέντευξη τύπου που είναι να γίνει μέχρι το τέλος της επόμενης εβδομάδας. Τρόποι επικοινωνίας, FM και ενώ το μήνυμά σας αποστολή στο 54526 και το mail μας blueliberopapakiyahoo.gr για οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε, να σχολιάσετε, να συζητήσουμε εδώ παρέα. Φυσικά, πρώτο στην επικαιρότητα της κιανόλευκης οικογένειας δεν είναι άλλο από το αυριανό πολύ σπουδαίο παιχνίδι με τον Ιωνικό στις 6 το απόγευμα. Θα έχετε ενημέρωση μέσω και του Λίμπερο 107,4. Αύριο υπάρχουν δύο παιχνίδια σε εξέλιξη. Υπάρχουν σε εξέλιξη αύριο. Τι ωραίο που είναι αυτό που είπα. Θα υπάρχουν, να βάλουμε και ένα αυτά. Στις 6 το Ηρακλής Ιωνικός που μας ενδιαφέρει φυσικά. Ο Δημήτρης Ολεφάκης θα μας μεταφέρει από το Ιβανόφιο τα πάντα από το παιχνίδι. Θα σας μεταφέρει τους ακροατές του Λίμπερο 107,4. Αύριο δεν θα έχουμε εκπομπή γιατί είναι τα δύο μπασκετικά παιχνίδια όπως είπα στο προσκήνιο και στη ροή του προγράμματος. Χθες φιλοξενήσαμε εδώ έναν άνθρωπο που συνδύασε και το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ, τον γιατρό των δύο αυτών τμήματων, τον κύριο Κώστα Μανόλογλου. Πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση που κάναμε και μας έδωσε και ειδησούλες. Σήμερα θα έχουμε κουβέντα για τον μπάσκετ στο δεύτερο μισό της εκπομπής. Σε λίγο θα πούμε κάτι άλλο που έχει να κάνει με την εκδήλωση του Ομίλου 1899, για την οποία έχει βγάλει ανακοίνωση και η ΠΑΕ Ηρακλής. Ο Όμιλος 1899 σε συνεργασία με το Αρχαιολογικό Μουσείο Θεσσαλονίκης και το Αρχείο Γεωργίου Κωνσταντινίδη διοργανώνει ημερίδα με θέμα «Από τον Όμιλο Φιλομούσων στον Ηρακλή 110 χρόνια μετά», εκεί που όλα ξεκίνησαν, την Τετάρτη 12 Δεκεμβρίου στις 8, αύριο δηλαδή μετά το μπάσκετ, κατευθείαν, στο φουαγέ του Αρχαιολογικού Μουσείου Θεσσαλονίκης, μια κατηφοριά είναι. Οι ομιλητές θα αναφερθούν στην ιστορία της ελληνικής κοινότητας της Θεσσαλονίκης πριν και μετά την απελευθέρωση μέσα από την εμβληματική δράση των δύο ιστορικών σωματείων. Αναδεικνύεται η συνοχή της ελληνικής κοινότητας στα δύσκολα χρόνια της τουρκοκρατίας, οι προσπάθειες για την απελευθέρωση της πόλης, η συμβολή του Ηρακλή στο Μακεδονικό Αγώνα, η συμμετοχή του Ομίλου Φιλομούσων στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1906, είναι ανατριχιαστικό αυτό, και οι πρώτες οργανωμένες προσπάθειες του αθλητισμού στη Βόρεια Ελλάδα. Ομιλητές Κωνσταντινίδης Γεώργιος, δικηγόρος μουσικός συλλέκτης, ο Εν Θεσσαλονίκη Όμιλος Φιλομούσων 1899-1909, μια τέλεια οργάνωση της εποχής. Αγγελούδης Τέλειος, πρώτος αντιπρόεδρος της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, πρόεδρος Ολυμπιακού Μουσείου Θεσσαλονίκης. Η συμμετοχή και το Ολυμπιακό Μετάλλιο του Ομίλου Φιλομούσων στους θερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες του 1906, η δημιουργία του Ηρακλή, η κοινωνική και ιστορική συνεισφορά του Συλλόγου. Μοσχόβου Ειρήνη, ιστορική μουσικολόγος, μουσιολόγος για τα πρώτα βήματα του Ηρακλή 1908-1912. Ο κύριος Μπλιάτκας Κώστας, συγγραφέας δημοσιογράφος. Ο Ηρακλής 1912-1917, τα άγουρα αλλά ένδοξα χρόνια, αυτό είναι για το οποίο θα τοποθετηθεί. Και ο συντονιστής, ο γιατρός και μέλος του Ομίλου 1899, ο κύριος Ελευθέριος Στέφας. Παρά τα όσα αντιμετωπίζουμε ως οικογένεια του Ηρακλή, παρά τα προβλήματα, παρά τη μιζέρια, παρά τη στεναχώρια, παρά το πόνο, το συναισθηματικό και όλα τα υπόλοιπα, τέτοιες εκδηλώσεις αξίζουν τον κόπο και όποιος μπορεί αύριο μετά το μπάσκετ, και όσοι δεν έχουν πάει στο μπάσκετ, μπορούν από τις 8 και μετά να δώσουν το παρόν σε αυτή την εκδήλωση. Φοβερό το φωτογραφικό υλικό, καταπληκτικό και εγώ και αρκετοί ασβεστοχωρείτες συγκινηθήκαμε πρόσφατα όταν είδαμε την πρόσκληση για την αυριανή εκδήλωση και συγκινηθήκαμε γιατί είναι μια φωτογραφία εκδρομής από τον Όμιλο Φιλομούσων
στο Ασβεστοχώρι το 1906. Πόσο ανατριχιαστική ήταν αυτή η φωτογραφία, δεν λέγεται. Πάμε να δώσουμε την καλησπέρα μας στον γιατρό μας και μέλος φυσικά του Ομίλου 1899, που θα είναι συντονιστής στην αυριανή εκδήλωση, τον κύριο Λευτέρη Στέφα. Καλησπέρα, Βενόρα Γιαμπλέ. Καλησπέρα, κύριε Ματζιούκη. Και συγχαρητήρια για αυτή την πρωτοβουλία. Όπως είπα και νωρίτερα, μπορεί να γίνεται σε κακό timing, γιατί η στεναχωρία είναι μεγάλη κυρίως για το ποδόσφαιρο. Αλλά ο Ηρακλής δεν πάβει να είναι ο Ηρακλής και η ιστορία του είναι τεράστια. Και νομίζω ότι έχετε πολλά να μας πείτε αύριο και να μας δείξετε. Είναι έτσι ακριβώς όπως τα είπατε. Η ιστορία του Ηρακλή είναι πάρα πολύ μεγάλη και δυστυχώς την αγνοούμε ακόμα και εμείς οι ίδιοι Ηρακλειδείς. Ναι. Αυτό είναι το στενάχωρο, και μέσα από αυτές τις δράσεις, γιατί είναι μία από τις πολλές που ετοιμάζουμε, στόχος μας είναι να αναδείξουμε το ιστορικό κομμάτι του τμήματος και να πάρουμε δύναμη από αυτό, έτσι ώστε να συνεχίσει ο σύλλογος βασιζόμενος μέσα από το DNA του. Το οποίο πολλοί το έχουμε όχι ξεχάσει, αλλά με την επικαιρότητα και με το πώς είναι ο Ηρακλής αυτή τη στιγμή, το έχουμε αφήσει πολύ πίσω, στο χρονοτούλα που το έχουμε αφήσει αυτό το DNA. Επειδή έχει 2 μήνες που ασχολούμαι με την διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης και μέσα από αυτό έχω δει πάρα πολλά πράγματα και μέσα από το αρχείο του κ. Κωνσταντινίδη, ναι. Έχω συγκινηθεί πάρα πολύ αυτή την περίοδο και αυτό μου δίνει ένα κίνητρο να τα αναδείξω περισσότερο στον κόσμο του Ηρακλή, να τα μάθουμε όλοι μας και μέσα από αυτά να πορευτούμε. Πέρα από αυτά που διάβασα στην ανακοίνωση πριν από λίγο για την αυριανή εκδήλωση, υπάρχει κάτι άλλο να πούμε στον κόσμο? Θα έχουμε μία έκπληξη, ναι, όσον αφορά το Ολυμπιακό μετάλλιο. Δεν θα σας πω ποια είναι η έκπληξη. Θα αναφερθούν οι ομιλητές, υπάρχει κάποια χρονολογική σειρά, δηλαδή ξεκινάμε από την απαρχή του συλλόγου, mm-hmm, και θα πορευτούν μέχρι τα πρώτα χρόνια τα αθλητικά. Οι ομιλητές θα βασιστούν σε κάποια πράγματα που υπάρχουν είτε στο αρχείο του κ. Κωνσταντινίδη, είτε και γενικά σε αυτά που ήδη έχουν κυκλοφορήσει και μέσω από το βιβλίο του κ. Χριστοδούλου. Και θα κλείσει την ομιλία ο κύριος Μπλιάτκας, όπου θα δώσει με το γνωστό του δημοσιογραφικό τρόπο έτσι μια διαφορετική νότα. Παίρνω μια πάσα, δεν ξέρω πόσοι το γνωρίζουν. Εγώ το γνωρίζω γιατί την έχω γνωρίσει και είναι και εξαιρετική συνάδελφος. Η κόρη του κυρίου Μπλιάτκα έχει βαφτιστεί Ήρα. Και τη γνώρισα πριν περίπου 10 χρόνια εδώ σε μια τοπική εφημερίδα. Και ξέρεις, χάρηκα Γιώργος, σου λέει Ήρα. Και μετά ανακάλυψα ότι είναι η κόρη του Κώστα Μπλιάτκα. Γιατί υπάρχει κόσμος που αγαπάει τόσο πολύ την ομάδα και την οικογένεια του Ηρακλή, που μπαίνει και σε αυτή τη διαδικασία, έτσι, να βαφτίζει τα παιδιά του Ηρακλή, Ήρα κτλ. Λευτέρη, πες μου λίγο αυτό που συζητήσαμε και εκτός αέρα για το πόσο σπουδαίο είναι το σημείο που γίνεται αύριο η εκδήλωση και το τι σημαίνει αυτό το σημείο για τον κόσμο που δεν το γνωρίζει ίσως. Επειδή πάρα πολλοί έχουν παραπονεθεί ότι μα πώς θα χωρέσουμε εκεί, ο χώρος είναι μικρός, δεν είναι τόσο μικρός καταρχάς ο χώρος, είναι το φουαγέ του Αρχαιολογικού Μουσείου, το οποίο έχει μια πολύ σεβαστή χωρητικότητα, οπότε όσοι θέλουν να έρθουν θα πρέπει να έρθουν, να μην το σκεφτούν αυτό δηλαδή. Και από εκεί και πέρα στην ερώτησή σου, να απαντήσω στην ερώτησή σου, ο χώρος επιλέχθηκε γιατί εκεί ήταν το πρώτο γυμναστήριο του Ηρακλή. Δηλαδή στα 50 μέτρα ακριβώς ήταν το πρώτο γυμναστήριο του Ηρακλή. Εκεί δηλαδή που πραγματικά ξεκινήσανε όλα. Πριν πάνω από 110 χρόνια, έτσι, πέρα από αυτά που γιορτάσαμε πρόσφατα. Mm-hmm. Πάνω από 100 ευρώ. Έτσι, πάντα πρέπει να μιλάμε για 2 συλλόγους που ουσιαστικά είναι ένα. Ναι, απλά. Και αυτό θα αναδειχθεί μέσα από την εκδήλωση. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το ιστορικό κομμάτι, γιατί αφορά ολόκληρη την πόλη. Δηλαδή λέμε ο Ηρακλής, αλλά δεν είναι μόνο ο Ηρακλής, είναι όλη η Θεσσαλονίκη.
συσπηρώθηκε όλο το ελληνικό στοιχείο για να φτιάξει ένα σύλλογο ο οποίος στόχο είχε να μαζέψει όλους τους Έλληνες, να τους δώσει ηθικό, να τους συσπηρώσει, και όλο αυτό εξελίχθηκε στη συνέχεια στο σύλλογό μας. Αλλά είναι ουσιαστικά η ιστορία της πόλης. Μιας πόλης που δεν ήταν ελεύθερη και, και απελευθερώθηκε και με τη συμβολή των Ηρακλειδαίων και σε μακεδονικό αγώνα και στους Ολυμπιακούς αγώνες είναι ανατριχιαστικό τελείως. Δηλαδή αυτό το 1906 Ολυμπιακοί αγώνες η ομιλία του κυρίου Αγγελούδη, ο οποίος είναι και αντιπρόεδρος της Ολυμπιακής Επιτροπής, ναι, έχει σημασία και το ποιος τα λέει όλα αυτά, ναι, θα σηκώσει την τρίχα πολλών ανθρώπων. Λίγο αργά να γίνει, να προλάβουμε όλοι. Εννοείται πως θα περιμένουμε να τελειώσει το μπάσκετ, έτσι, αυτό το λέμε όβριο record, αλλά ναι. Γιατί λέμε, η ανακοίνωση λέει 8, αλλά φαντάζομαι θα υπάρχει ένα ακαδημαϊκό τεταρτάκι, ακριβώς, μισαωράκι, όσο χρειαστεί, ακριβώς, έτσι, για να έρθει και ο κόσμος που θέλει να το συνδυάσει, και μακάρι να έχει κερδίσει και η ομάδα για να πάμε όλοι με καλύτερη ψυχολογία. Ένας φίλος πάνω σε αυτό που είπες και έχεις απόλυτο δίκιο. Ένας φίλος του Ηρακλή γράφει σε μήνυμα ότι φανταστείτε όλοι αυτοί που στην πόλη δηλώνουν υποστηρικτές άλλων ομάδων, οι παππούδες, οι προπαππούδες και οι προπροπαππούδες, τι ομάδα ήταν. Άμα το βάλουμε με απλά μαθηματικά. Γιατί το 1899 και το 1906 και το 1908 και το 1912, ποιος ήταν ο σύλλογος εδώ που όχι μόνο γεννήθηκε, νομίζω, αλλά και γιγαντώθηκε. Νομίζω ότι έτσι ξεπερνάει τα όρια του συλλόγου, έτσι. Ήταν θεσμός. Απλά μαθηματικά, ναι. Έτσι. Όταν το 1913 υποδέχτηκε άγημα αθλητών του Ηρακλή το θωρικτό Αβέροφ, δείχνει ότι ο Ηρακλής ήταν θεσμός της πόλης. Δεν ήταν ένα σύλλογο. Δεν ήταν μια ομάδα, ναι, έτσι ακριβώς. Δεν ήταν απλά κάτι παραπάνω. Ήταν θεσμός. Υποδέχτηκε με άγημα το θωρικτό Αβέροφ. Είναι, όλα αυτά νομίζω είναι πολύ συγκινητικά. Είναι αυτά που πρέπει να τα μάθουμε όλοι μας, και μέσα από αυτά πραγματικά να πάρουμε δύναμη και εμείς να συσπηρώσουμε όλες τις καλές δυνάμεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον Ηρακλή, γιατί εγώ το πιστεύω ότι υπάρχουν καλές δυνάμεις, και όλοι μαζί να οδηγήσουν ξανά τον σύλλογο στη χαμένη του Αίγλη. Μακάρι να βοηθούσε μόνο και μόνο μια τέτοια εκδήλωση, μακάρι να βοηθούσε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Δύσκολο, δύσκολο πολύ, στο να έρθει όλη αυτή η ιστορία και να προσφέρει κάτι στη σκληρή πραγματικότητα που ζούμε, σε όλα τα αθλήματα, μην μιλήσω μόνο για το ποδόσφαιρο, άλλα λιγότερο, άλλα περισσότερο. Κλείνοντας, να ρωτήσω, πόση ώρα περίπου υπολογίζετε θα κρατήσει? Πιστεύω ότι θα ξεπεράσει τη μία μισή ώρα όλη η εκδήλωση. Μάλιστα. Ωραία. Και θα υπάρχει και υλικό ως έκθεση κατά κάποιο τρόπο? Κάποιος θα μπορέσει να φωτογραφίσει κάτι από αυτά, ή είναι... Κοιτάξτε, θα υπάρχει προβολή εικόνων, ναι, ταυτόχρονα με τους ομιλητές. Ναι. Αυτό κάποια στιγμή, όχι κάποια στιγμή, θα αναμεταδοθεί μέσω του Ηρακλής TV. Ωραία. Έτσι, οπότε θα υπάρχει υλικό και ακόμα και για αυτούς που δεν θα έρθουν. Ναι, γι' αυτό το λέω κυρίως, γι' αυτό το λέω. Για τον κόσμο που δεν θα μπορέσει να δώσει το παρόν. Και εννοείται πως θα υπάρχουν και άλλες βράσεις στο μέλλον. Ωραία. Αυτό είναι ουσιαστικά η αρχή του νέου ομίλου 1899. Έτσι, ξεκινά μια νέα εποχή για τον όμιλο, ο οποίος έχουμε βάλει σαν στόχο σε πρώτη φάση να αναδείξουμε όλο το κομμάτι της ιστορίας του Ηρακλή, πρώτα απ' όλα σε εμάς. Έτσι, γιατί εμείς πρώτα πρέπει να μάθουμε την ιστορία και μετά να τη μάθει και η πόλη και να τη μάθει και όλη η Ελλάδα. Αλλά πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα από εμάς. Και σε δεύτερη φάση θέλουμε να προσπαθήσουμε και εμείς από την μεριά μας να βοηθήσουμε το Σύλλογο. Εύχομαι καλή αρχή λοιπόν, αφού μιλάμε για μια νέα αρχή, μια νέα προσπάθεια. Και πέρα από το αυριανό που θέλω να πιστεύω όλα θα πάνε καλά, σε συνδυασμό και με την νίκη στο Ιβανόφιο, εδώ είμαστε να καταγράψουμε και όλες τις υπόλοιπες εκδηλώσεις που πραγματικά θα τις περιμένουμε με ενδιαφέρον, όπως και την αυριανή. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλό βράδυ λοιπόν στον
ιατρό, στον γιατρό, τον κύριο Λευτέρη Στέφα, ο οποίος μας μίλησε. Θα είναι ως μέλος του ομίλου 1899 ο αυριανός συντονιστής. Όσοι μπορείτε, αξίζει τον κόπο να μην τη χάσετε αυτή την εκδήλωση του ομίλου 1899. Ανατριχύλα. Ανατριχύλα θα είναι για όλους που θα δώσουν το παρόν και θα δούνε και θα ακούσουν όλα αυτά που θα είναι μπροστά μας και μπροστά σας. Επαναλαμβάνω, αύριο, τώρα το 8 που λέει ανακοίνωση, ξέρετε, ανάλογα με τον μπάσκετ τώρα, μέχρι να πάρουμε την κατηφοριά από το Ιβανόφιο, θα περάσει κανένα μισάωρο, δεν θα περάσει. Στο Φουαγέ, το Αρχαιολογικού Μουσείου Θεσσαλονίκης, εκεί όπου ήταν το πρώτο γυμναστήριο του Ηράκλειου. Εκεί που ξεκίνησαν όλα, όπως είναι και ο τίτλος της εκδήλωσης. Και μακάρι κάτι τέτοιες εκδηλώσεις να μπορούσαν να τις δούνε και οι πρωταγωνιστές πέρα από τον κόσμο. Να τις δούνε και οι αθλητές, να τις δούνε και οι προπονητές, να τις δούνε και οι έφοροι και οι γονείς των αθλητών και όλοι. Αλλά ειδικά οι πρωταγωνιστές που δεν είναι άλλοι από τους αθλητές και τις αθλήτριες, να ξέρουν πού ακριβώς βρίσκονται. Να ξέρουν τι ακριβώς είναι ο Ηρακλής. Και αύριο, είτε δώσουν το παρόν, είτε μετά που θα κυκλοφορήσουν τα όσα βίντεο κτλ., είναι μια ευκαιρία για όλους αυτούς που ίσως, έτσι όπως έχει γίνει ο Ηρακλής τα τελευταία χρόνια, χωρίς τις πολλές επιτυχίες και διακρίσεις, να έχουν ξεχάσει που βρίσκονται ή να αγνοούν το που βρίσκονται ή να διαφορούν για το που βρίσκονται, να τους ξαναθυμίσουμε το που είναι. Πάμε σε απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα. FM και ενώ το μήνυμά σας αποστολή στο 54526 blueliberopapakiyahoo.gr. Θα επιστρέψουμε με πολύ περισσότερο μπάσκετ, γιατί αύριο έχουμε ματσάρα στο Ιβανόφιο. Έχουμε επιστρέψει εδώ στην ώρα για μπλε στο Λίμπερο 107,4. Να διαβάσω τη δήλωση που έχει κάνει στην επίσημη ιστοσελίδα του Ηρακλή ο Στεν Σοκ. Αύριο θα είναι ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι για μας. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι και νομίζω πως θα είμαστε έτοιμοι γι' αυτό. Δουλεύουμε ως ομάδα. Όλοι θα πρέπει να είναι στο γήπεδο αύριο. Θα είναι ένας από τους σημαντικότερους αγώνες της σεζόν. Χρειαζόμαστε όλη την υποστήριξη που θα μπορούμε να έχουμε από τους φίλους του Ηρακλή για να δυσκολέψουμε ακόμα περισσότερο την αντίπαλη ομάδα. Οι δηλώσεις του Σοκ ήταν αυτές για την αυριανή μάχη με τον Ιωνικό στις 6 το απόγευμα στο Ιβανόφιο. Πριν πάμε στην συζήτηση που έχουμε ετοιμάσει για τον μπασκετικό Ηρακλή, για τα αγωνιστικά του ποδοσφαίρου, την Πέμπτη θα δοκιμάσω ο Σίλβα Κλέιτον να δει αν είναι ok για να μπει σε κανονικούς ρυθμούς προπόνηση εν ώψη του αγώνα του Σαββάτου. Τώρα με 1-2 προπονήσεις δεν ξέρω κατά πόσο θα πάρει χρόνο συμμετοχής, αν είναι ok την Πέμπτη που θα δοκιμάσει. Το Σάββατο θυμίζουμε είναι το μάτς στην Δράμα με τη Δόξα στις 3, τηλεοπτική μετάδοση από την R3. Και μην ξεχνάμε ότι ακολουθεί και παιχνίδι κυπέλου. Όλα τα είχαμε. Έχουμε και το μάτς με τον Μπας Γιάννενα, που φυσικά είναι ένας στόχος που θα θέλαμε να ασχοληθούμε πολύ με αυτόν ως Ηρακλής, αλλά 7:30 είναι αυτό, 20 του μηνός, Ηρακλής, Πας Γιάννενα, την Τρίτη. 20 είπα, συγγνώμη, 18. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε την καλησπέρα μας στον Γενικό Αρχηγό, Παύλα Άνθρωπο για όλες τις δουλειές, Γιώργο Γιαννουζάκο, ο οποίος είναι στη γραμμή μας. Χαίρετε. Καλησπέρα. Το δεύτερο ισχύει ή έτσι το είπα εγώ? Ό,τι μπορούμε να κάνουμε για την ομάδα, το κάνουμε. Εχθές πάντως σας ανέφερε ο γιατρός και του μπασκετικού και του ποδοσφαιρικού Ηρακλείου, ο κύριος Κώστας Μανόλογλου, που ανέφερε ότι είναι πολύ σημαντικό ότι στην ομάδα υπάρχουν άνθρωποι που τρέχουν καθημερινά για πολλά ζητήματα και ένας από αυτούς είναι ο Γιώργος Γιαννουζάκος. Για να το λέει, κάτι θα ξέρει για όλο αυτό που γίνεται φέτος. Και θυμίζω την πρώτη κουβέντα μας εδώ όταν επέστρεψε στον Ηρακλή μετά από χρόνια, ότι για ένα θέλω να υποσχεθώ ότι θα δουλεύουμε και θα τρέχουμε. Από εκεί και πέρα τα αποτελέσματα θα έρθουν. Μέχρι στιγμής πώς πάει αυτό? Πέρα από το αν κερδίζει ή χάνει η ομάδα, έτσι, για το κομμάτι που σε αφορά. Ξεκινήσαμε δύσκολα
Στην αρχή είχαμε δύο αποτυχημένες, βασικά μία αποτυχία μεγάλη που την περιμέναμε. Μας, θα έλεγα, μας ταρακούνησε λίγο. Το δεύτερο, αυτό και το Μαρούσι μας ξύπνησε. Mm-hmm. Νομίζω έγιναν οι προσθήκες και οι αλλαγές που πρέπει να γίνουν. Πήγαμε να πούμε δύο καλά λόγια και μας... Μας κάνανε σαμποτάζ. Του Ιωνικού είναι, να ξέρεις. Του Ιωνικού είναι αυτή. Δεν φοβόμαστε κανέναν. Ό,τι και να κάνουν. Κόβουν τα καλώδια. Κόβουν τα καλώδια. Είμαστε έτοιμοι για αύριο πάντως. Θεωρώ και ψυχολογικά και σωματικά. Είναι σίγουρα το πιο δύσκολο παιχνίδι που έχουμε να παίξουμε αγωνιστικά. Αλλά το πιο εύκολο όσον αφορά το κομμάτι της προετοιμασίας της εγκεφαλικής. Δηλαδή όσο πιο δύσκολο είναι το παιχνίδι και όσο πιο καλός είναι ο αντίπαλος, τόσο πιο συγκεντρωμένοι είμαστε. Και οι παίχτες όλοι και στις προπονήσεις αυτής της εβδομάδας, μάλλον τις τρεις προπονήσεις που κάναμε μετά το παιχνίδι του Σαββάτου που προλάβαμε να κάνουμε, δείξανε πραγματικά τα παιδιά ότι είναι απολύτως συγκεντρωμένα. Ο κόσμος έχει ήδη έρχεται και αγοράζει εισιτήρια για το παιχνίδι. Νομίζω ότι θα είναι ένα παιχνίδι που θα θυμίζει αυτά που θυμάμαι εγώ, τον Ηρακλή που θυμάμαι εγώ από τα παλιά. Ναι. Με κόσμο πολύ, με γεμάτο το γήπεδο, με την υποστήριξη αυτή που χρειαζόμαστε και μας έχει βοηθήσει. Ακόμα και φέτος, όλα στα παιχνίδια τα εντός έδρας. Από εκεί πέρα, εμείς αυτό που μπορούμε να κάνουμε σαν ομάδα, νομίζω είναι αυτό που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, να παλέψουμε όπως έχουμε κάνει σε όλα τα παιχνίδια και μας έχει φέρει και όλα τα θετικά αποτελέσματα μέχρι στιγμής. Με τις αλλαγές, όπως είπες, που συνετέλεσαν σε αυτό, έτσι, και του προπονητή που ήταν σημαντική, αλλά και των δύο παικτών που ήρθανε. Ναι. Τι να απαντήσω αυτό. Ειδικά για τον προπονητή, έμπειρος είσαι, θα ήθελα το σχόλιο. Όλοι θα κρυφθούμε από το αποτέλεσμα. Απλά εγώ, όταν το καλοκαίρι μου ζητήθηκε να βοηθήσω, και το ξαναείπα για πρώτη φορά, η πρώτη φορά που μου ζήθηκε να επιστρέψω στην Αγγλία να βοηθήσω από αυτό το πόστο που βοηθάω τώρα, ναι. Ήρθα επειδή πίστευα ότι η ομάδα θα καταφέρει αυτό που είναι να καταφέρει. Να επιστρέψει εκεί που της αξίζει να βρίσκεται. Το πίστευες μεγαλύτερη... ακόμα, Γιώργο, και από τα πρώτα στραπάτσα, από τις πρώτες φαλιάρες που ήταν οι χειρές και οι δύο? Ναι, δεν ήταν χειρές, αλλά δεν ήταν κατόπιν την πραγματικότητα. Δεν είμαστε αυτή η ομάδα. Ακόμα και χωρίς προσθήκες, ακόμα και χωρίς αλλαγές κτλ. Θα ήμασταν πάλι θα έπρεπε να είμαστε πολύ πιο ανταγωνιστικοί. Απλά ήταν ακόμα αρχή. Okay, βρήκαμε κάποια πράγματα που έπρεπε να αλλάχθουν. Έγιναν οι αλλαγές. Νομίζω ότι από εδώ και πέρα είναι στο χέρι μας να προχωρήσουμε έτσι όπως έχουμε ξεκινήσει να παίζουμε τα τελευταία παιχνίδια και να συνεχίσουμε με τον ίδιο ρυθμό, ας πούμε, και να φτάσουμε μέχρι το τέλος. Τι έχει αλλάξει κυρίως, πιστεύεις, στο να παίζει ο Ηρακλής έτσι όπως είπες ότι παίζει και να κερδίζει τα παιχνίδια? Είναι νοοτροπία, είναι θέμα καθαρά αγωνιστικό, είναι κάτι άλλο? Απλά μας πήρε λίγο χρόνο να καταλάβουμε ποιοι είμαστε. Αυτό. Ναι. Έχουμε πιστέψει σε αυτούς μας. Η ομάδα ήταν από την αρχή καλή. Εμείς πιστεύουμε, τώρα αρχίζει σιγά σιγά να πιστεύει και ο κόσμος. Και αυτό είναι το κέρδος το δικό μας φέτος. Ότι κάναμε τον κόσμο να πιστέψει σε αυτήν την ομάδα. Εγώ δηλαδή στην αρχή μιλούσα και με φιλάθλους λοιπά και μου λένε «Α, δεν θα πάλι φέτος από εκεί». Αλλά τώρα σιγά σιγά μου λένε «Γουστάχαμε». Ναι, δεν είχαν τη φλόγα, ναι, που υπάρχει τώρα. Σήμερα πουλήθηκαν 100 εισιτήρια, ας πούμε. Έχει σημασία αυτό το πράγμα. Δηλαδή έχουν αρχίσει αυτό που ήθελα εγώ, να πιστέψει πάλι ο κόσμος στην ομάδα. Mm-hmm. Αν πιστέψει ο κόσμος στην ομάδα, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Για τον αυριανό αντίπαλο που επίσης έχει μία ήττα όπως και ο Ηρακλής, ναι, τι εικόνα έχετε? Γιατί περισσότεροι δεν έχουμε εικόνα, απλά τα αποτελέσματα ξέρουμε. Είναι μία ομάδα η οποία είναι πάρα πολύ έμπειρη, ίσως αν όχι περισσότερο μας το ίδιο έμπειρη με εμάς. Παίχτες που έχουν παίξει σε κατηγορίες, ακόμα και κάποιους που έχουν παίξει στην Ευρωλίγα, ο Μπατίς ας πούμε έχει παίξει και στην Ευρωλίγα με το Περιστέρι από όσο θυμάμαι. Με καλό προπονητή, αν και αυτοί αλλάξαν προπονητή μέσα στη χρονιά. Ξέρουν τι ζητάμε στο γήπεδο. Εντάξει, ο στόχος είναι ίδιος με εμάς. Απλά αυτό που πρέπει να πω εγώ από την πλευρά μου, σαν Γιώργος Γιαννιτός και σαν Ηρακλειδέας, είναι ότι ο Ηρακλής είναι η μεγαλύτερη ομάδα που έχει παίξει στην Α2 από την αρχή της 1986 που ιδρύθηκε αυτό το 87. Δεν έχει ξαναπαίξει τόσο μεγάλη ομάδα στην κατηγορία. Δεν έχουμε, δηλαδή μόνο η φανέλα. Αν είμαστε εισάξιοι ομάδες, η φανέλα μας θα μπαίνει μέσα, αξίζει πολύ περισσότερο οποιαδήποτε φανέλα άλλες ομάδες. Λοιπόν, αυτό το πράγμα πρέπει να το καταλάβουμε και εμείς. Εγώ το ξέρω, τα παιδιά νομίζω αρχίζουν να το καταλαβαίνουν σιγά σιγά και ο κόσμος
το έχει στην άκρη του μυαλού του, αλλά επειδή τα τελευταία χρόνια η ομάδα είχε αυτά που είχε, τα σκαμπανεβάζοντα και τις, γενικότερα τα δύσκολα χρόνια που έχει περάσει, μπορεί να το έχουμε ψιλοξεχάσει. Είμαστε, δεν έχουμε καμία σχέση με αυτήν την κατηγορία. Δυστυχώς είναι 8 τα χρόνια, Γιώργο. Ναι. Δεν έχουμε καμία σχέση με αυτήν την κατηγορία. Αυτό. Και φέτος λέω να το σταματήσουμε αυτό το πράγμα. Να έχουμε σχέση με αυτήν την κατηγορία και να, την ξεχάσουμε. Ας πούμε μια και καλή και να επιστρέψουμε εκεί που πρέπει να είμαστε. Και θα τώρα... είναι, συγγνώμη που σε διακόπτω, θα είναι η πρώτη φορά αύριο που οι παίχτες θα καταλάβουν για τα καλά που είναι, ειδικά οι καινούργοι, έτσι. Γιατί το αυριανό δεν θα συγκρίνεται με, οποιαδήποτε άλλη κερκίδα που έχουν δει φέτος. Πίστεψέ με, εγώ σήμερα ήδη που σκεφτόμουν, ας πούμε, το τι θα, επικρατήσει αύριο σε βαθμό. Με την είσοδό τους, με, όλα, με όλα, με όλα. Δεν είναι, δηλαδή ανατρίχασα και θυμόμουν τα δικά μου, ας πούμε, παιχνίδια μέσα εκεί πέρα. Γιατί ξέρω τι θα, γίνεται αύριο. Αυτό που θέλω εγώ να ζήσω τον κόσμο είναι επειδή αυτή η ομάδα έχει και, άλλους άσους, θα έλεγα, κρυμμένους στο μανίκι της, ο Ιωνικός, να μην αντιδράσουν σε οποιαδήποτε πρόκληση. Είτε θα είναι από αυτούς, είτε θα είναι από κάποιους άλλους. Εμείς είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε ένα παιχνίδι το οποίο πιστεύω θα το κερδίσουμε κιόλας. Δεν θέλω να λέω μεγάλα λόγια, αλλά πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι να το κερδίσουμε. Mm-hmm. Αλλά πρέπει να, κάνουμε υπομονή μέχρι το τέλος. Γιατί μπορεί να φτάσει μέχρι το 40, ας πούμε, για να κερδίσει. Δεν θα είναι όσο εύκολο. Να μην δοθεί το οποιοδήποτε δικαίωμα σε, σε αυτούς τους άσους που λες εκτός αγωνιστικού χώρου. Ακριβώς. Ναι. Ό,τι έχει, ό,τι περνάει από το χέρι μας, ό,τι έχει σχέση με εμάς, μάλλον εμείς είμαστε, πιστεύω, 100% προετοιμασμένοι. Και πιστεύω ότι θα το απεξέλθουμε σε οτιδήποτε έχουν να, τις παραθέσει ο αντίπαλος. Γνωρίζει για το θέμα του Μαυροκεφαλίδη τι ακριβώς έχει συμβεί και αν θα αγωνιστεί δεν αύριο. Δεν γνωρίζουμε 100% αν θα παίξει. Υπήρξε ένα πρόβλημα με τη μεταγραφή του. Mm-hmm. Ίσως κάνουν υπεράριθμες μεταγραφές, δεν ξέρω. Ήταν λάθος το διοικητικό πάντως. Και πήγανε στο ΑΣΕΑΔ νομίζω. Ναι, απλά δεν έχει εκδικαστεί ακόμα και δεν, νομίζω ότι αύριο δεν θα μπορούσε να παίξει. Τα τελευταία νέα που έχουμε ότι ο Μαυροκεφαλής δεν θα παίξει αύριο. Αλλά και αυτός θα παίξει, έχουμε προετοιμαστεί και γι' αυτό. Δηλαδή έχουμε δουλέψει και σε περίπτωση που θα παίξει ο Μαυροκεφαλής, τι θα κάνουμε. Ωραία. Και να σου πω κάτι, Γιώργο, είναι ένας παίχτης. Καλά, ναι, όχι, εντάξει, απλά απορία. Δεν, αυτό. Δεν θα γίνει και κάτι. Ο Ηρακλής έχει ένα συγκεκριμένο στόχο. Μια ερώτηση, συγγνώμη, δηλαδή. Εμένα. Τι θα πει στο γήπεδο αύριο, ναι. Γιατί μόνο στο ποδόσφαιρο σε βλέπουμε. Θα τα πούμε από κοντά. Το μεγάλο μας στοίχημα να φέρουμε σένα εδώ στο μπάσκετ. Εγώ έχω δει μπάσκετ περισσότερο από σένα τα τελευταία χρόνια. Του Ηρακλή εννοώ, έτσι, μη παρεξηγηθώ. Και στη Β' Εθνική, κοίταξε, αφού ερχόμασταν και κάναμε περιγραφές στη Β' Εθνική, όχι στην Α2, για όσους δεν γνωρίζουν, η Β' Εθνική είναι τρίτη τη τάξη κατηγορία, έτσι δεν είναι? Δεν έχω αλλάξει κάτι. Από τη στιγμή που κάναμε για λογαριασμό του Λίμπερο, λοιπόν, πριν πόσα χρόνια ήταν περιγραφή και στη Β' Εθνική, όλα καλά. Ναι. Όλα καλά. Λοιπόν, να πάνε όλα καλά. Και εμένα τώρα εγώ είδες, έκανα παύση γιατί σκέφτηκα το, αυριανό. Θα είναι πολύ ωραίο. Θα είναι πολύ ωραίο. Και να το, απολαύσετε. Και εσύ στον πάγκο το ζεις με, με το δικό σου τρόπο. Ξέρω ότι πολλές φορές κάνεις ένα κλικ προς τα μπροστά, λες να μπω, να μην μπω τώρα. Το κάνεις αυτό, έτσι, δεν σου έχει φύγει ακόμα. Το ξανασκέφτομαι όμως. Αυτοί που έχουμε είναι δεν χρειάζεται κανένας άλλος να έρθει. Είμαστε όσοι ακριβώς χρειαζόμαστε να είμαστε. Να είμαστε υγιείς, θέλω, ναι. Εύχομαι. Και να, αν είμαστε έτσι, όσο υγιείς είμαστε και όσο συγκεντρωμένοι είμαστε αυτή τη στιγμή, στο τέλος θα, είμαστε εκεί που πρέπει να είμαστε. Καλή επιτυχία με την νίκη. Ευχαριστώ, σε ευχαριστώ, Γιώργο. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Άντε πάμε λίγο ρε Χρήστο. Να ξαναδιαβάσω την ανακοίνωση που έχει βγει από την Καϊρακλής για τον αυριανό αγώνα. Τα εισιτήρια θα διατίθενται από το Ιβανόφιο σήμερα μέχρι τις 9, από χθες έχει ξεκινήσει η διάθεση, μέχρι τις 9 σήμερα και αύριο 10 με 1 είναι 7 ευρώ. Από τις 4 μέχρι την έναρξη του αγώνα για αύριο είναι 10 ευρώ. Επαναλαμβάνουμε την έκκληση για έγκαιρη προμήθεια εισιτηρίων, καθώς το ενδιαφέρον είναι ήδη μεγάλο και για φύλαχνη συμπεριφορά καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα, καθώς το πρωτάθλημα είναι ακόμα στο ξεκίνημα και σας χρειαζόμαστε σε όλους τους αγώνες. Επισημαίνουμε επίσης ότι το κάβδισμα απαγορεύεται αυστηρά. Τα εισιτήρια διαρκείας ισχύουν κανονικά και θα υπάρχει προπόληση και για τα εναπομείνατα της τρέχουσας περίοδου από 50 και 70 ευρώ για όλα τα υπόλοιπα μάτς σεζόν, τις παραπάνω ώρες και ημέρες. Οι δημοσιογραφικές, ναι. Αυτά αφορούν τους δημοσιογράφους. Τα μέλη της Ακαδημίας Μπάσκετ έρχονται δωρεάν.
Ο αγώνας θα μεταδοθεί τηλεοπτικά σε ζωντανή μετάδοση από το iraklis.bc.gr και το κανάλι μας στο YouTube Ηρακλής BC Official. Ραντεβού την Τετάρτη, στηρίζουμε τον Ηρακλή, στηρίζουμε την ομάδα. Τώρα με αυτό που λέγαμε και χαριτολογώντας με τον Γιώργο, τον Γιαννουζάκο. Αυτή η οκταετία ήταν πάρα πολύ σκληρή. Πάρα πολύ επώδυνη, πάρα πολύ επίπονη. Για το μπάσκετ μιλάω. Σαφώς και κανείς δεν έχει ξεχάσει τα μεγαλεία που έχει ζήσει και ο ίδιος ως παίχτης. Και ωραίες στιγμές με αθληταράδες, με Ευρώπες, με τελικούς, με Ευρωλίγκες και τα λοιπά. Αλλά αυτά τα 8 χρόνια, σε όσους από εμάς είχαμε το κουράγιο να πηγαίνουμε και στη Β' Εθνική και στην Α2, σε όσους εσάς, πολλά μπράβο, γιατί η καψούρα δεν φεύγει. Δεν φεύγει με τίποτα. Αύριο να το απολαύσετε, να βγάλετε τα γούστα σας, να βοηθήσετε την ομάδα και στο τέλος να είναι ο Ηρακλής αυτός που θα κερδίσει. Ψάχνω να βρω τους διαιτητές. Δεν ξέρω, δεν τους βάλανε εδώ στο site τους. Τέλος πάντων, δεν έχουμε και πολύ χρόνο να ξαναψάξουμε. Αλλά εδώ που πρέπει να είναι η ανακοίνωση με τους ορισμούς, δεν είναι ρε Χριστάρα. Μου το ζητάει και ένας φίλος για αύριο. Να δω κι άλλο, να δω κι άλλο. Αυτή η αγωνιστική που είναι αυτή που χρωστά ο Ηρακλής μαζί με τον Ιωνικό, η 8η, αύριο θα γίνει και το ψυχικό Μαρούσι για να ολοκληρωθεί η 8η αγωνιστική. Στην 9η αγωνιστική, επειδή εχθές δεν προλάβαμε να τα πούμε, Ευρώπη Πευκοχωρίου Αμίντας 69-65, ψηλό έκπληξη εδώ, Καστοριά Εθνικός 91-70, Απόλλο Πάτρας Ψυχικό 64-65, Μαρούς Καρδίτσα 84-81, Ερμής Αγιάς Κόρυβος 99-97, Χαρίλαος Τρικούπης Διαγόρας Δριοπηδίων 66-71, Ιωνικός Υποκράτης 114-64, πίστευτο σκορ. Ο Υποκράτης υποτίθεται καλή ομάδα ήταν. Του Ηρακλή το ξέρετε το 69-79. Στην κορυφή ο Ερμής Αγιάς, ο Διαγόρας, ο Αμίντας έχουν 15. 15 έχει και ο Ηρακλής με τον Ιωνικό, αλλά έχουν παιχνίδι λιγότερο. Καρδίτσα, Κόρυβος, Καστοριά, Υποκράτης 14. Ψυχικό, Ευρώπη, Πευκοχωρίου, Μαρούσι. Ψυχικό και Ευρώπη Ευκοχωρίου 13, Μαρούσι 12, Απόλλων Πάτρας και Χαρίλαος Τρικούπης 11, Καβάλα 10, ο Εθνικός έχει 9 μάτς, 9 ήττες. Ο Ηρακλής που θα υποδεχθεί αύριο τον Ιωνικό σε αυτό το πολύ μεγάλο παιχνίδι, θα ενημερώνεστε φυσικά μέσω του Λίμπερο 107,4 για την εξέλιξη του αγώνα. Και το Σάββατο στο Καπάκι κι άλλο εντός έδρας παιχνίδι με τον Κόρυβο στις 5 στο Ιβανόφιο, 15 του μηνός. Ραντεβού στο γήπεδο λοιπόν αύριο, στις 6 οι δρόμοι οδηγούν στο Ιβανόφιο, Ηρακλής Ιωνικός. Μακάρι αύριο τέτοια ώρα ο Ηρακλής να είναι μόνος πρώτος στο βαθμολογικό πίνακα της Α2 Αδρών και στη συνέχεια όσοι μπορούν να κατηφορήσουν στο φουαγέ του Αρχαιολογικού Μουσείου για την εκδήλωση του ομίλου 1899. Έχετε guest star? Ωραία. Ράδιο Μαρμίτα με Ζάχο Ντρούλινγκ. Όλε. Με Τάσο Τρέγια. Πώς? Καραφλοκοτσίδας. Καραφλοκοτσίδας. Εγώ δεν... Ό,τι πείτε, παιδιά. Μικρό δεν έχει. Αυτό είναι το επίθετο. Το όνομα. Κωνσταντής. Έχει και όνομα ο άνθρωπος. Καραφλοκοτσίδας, το είπε. Άγιος Νικόλαος. Τι να κάνουμε ρε φίλε. Όλα γίνονται αυτά. Όλα γίνονται. Αυτός έχει αποκλειστεί από τον Άγιο Νικόλαο. Με μένα τώρα. Τον ξέχασε τον Άγιο Νικόλαο. Ο Άγιος Νικόλαος. Όχι φίλε, ο Άγιος Νικόλαος είναι και Άγιος τουλάχιστον. Καραϊσκάκης δεν τίποτα. Και
Άννα, μπράβο! Παιδιά, θα σας τα δώσω, θα τα πείτε μετά, γιατί πρέπει να φύγω. Να πω στον κόσμο τι γίνεται αυτή την ώρα. Είναι και οι τρεις απέναντί μου, ο καθένας λέει το δικό του. Ελάτε, κάντε εκπομπή, ρε! Να κλείσω πρώτα, να κλείσω πρώτα. Καλό βράδυ και σας δίνω σκυτάλι. Να είστε καλά. Αναγέννηση Άρτας, ποιος καράει σκάκης, Αναγέννηση Άρτας. Κλείσε ρε Χρήστο.